Γεια σας παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε μια χριστουγεννιάτικη κατασκευή, έναν Αγιο Βασίλη από ξύλινη κουτάλα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ξύλινη κουτάλα, κόκκινη τέμπερα και πινέλο, χαρτί σε άσπρο και μπέζ χρώμα, ένα κόκκινο πομπόν ή γκοφρέ μπαλάκι χαρτί κόκκινο ή κόκκινη χάντρα, βαμβάκι, μολύβι, ψαλίδι, κόλλα, μαργαδόρο και ένα κορδόνι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Βάφουμε την κουτάλα και την αφήνουμε να στεγνώσει. Όταν στεγνώσει, σχεδιάζουμε και κόβουμε σε μπέζ χαρτί το πρόσωπο του Άγιου Βασίλη. Ζωγραφίζουμε τα μάτια του. Και το κολλάμε πάνω στην κουτάλα. Σχεδιάζουμε και κόβουμε σε άσπρο χαρτί το μουστάκι του Αγίου Βασίλη. Και το κολλάμε και αυτό. Κολλάμε και τη μύτη. Στη συνέχεια βάζουμε κόλλα στην υπόλοιπη κουτάλα για να κολλήσουμε βαμβάκι, να κάνουμε τα γένια του Άγιου Βασίλη. Τώρα βάζουμε κόλλα για να κολλήσουμε και την γούνα που έχει πάνω ο σκούφος του Άγιου Βασίλη. Ωραία. Τώρα στο πάνω μέρος περνάμε μέσα στην τρύπα που έχει κουτάλα το κορδόνι και το δένουμε. Και σε αυτό το σημείο θα βάλουμε κόλλα και θα κολλήσουμε ένα άσπρο πομπόν ή μια μπάλα από βαμβάκι για να φτιάξουμε την φούντα που έχει επάνω στο σκούφο του ο Άγιος Βασίλης. Ο Άγιος Βασίλης μας είναι έτοιμος. Καλή επιτυχία!